μεγάλη. Πάμε μια βόλτα στο κέντρο της Αθήνας, παιδιά, έτσι όπως είμαστε παρεούλα όλοι. Πάμε στην Πανεπιστημίου. Athens Santa Run, ο πιο γιορταστικός αγώνας της χρονιάς. Καλημέρα! Είμαστε εδώ στην Αθήνα. Είναι πολύ δύσκολες οι συνθήκες γιατί είναι πάρα πολύ ο κόσμος. Βρισκόμαστε στο Athens Santa Run και γι' αυτό έχουμε ντυθεί Άγιοι Βασίλειδες, Αγιοβασιλίτσες, μικροί και μεγάλοι, για να τρέξουμε για φιλανθρωπικό σκοπό. Βρισκόμαστε τώρα στην εκκίνηση. Γίνεται λίγο ένας πανικός όπως βλέπετε από πάρα πολύ κόσμο. Το κλίμα είναι άκρως εορταστικό. Βρισκόμαστε λίγο πριν τα Χριστούγεννα και βρισκόμαστε στο τρίτο Athens Santa Run, το ξαναλέω. Να πούμε ότι από εδώ που ξεκινάμε δεν υπάρχουν νικητές και ηττημένοι. Είναι όλοι νικητές. Και είναι όλοι νικητές γιατί τα χρήματα θα διατεθούν για φιλανθρωπικό σκοπό. Και μάλιστα είναι για το Σωματείο Αντιμετώπισης Παιδικού Τραύματος και επίσης είναι για το Κέντρο Υποδοχής και Αλληλεγγύης του Δήμου Αθηναίων. Όπως βλέπετε συμμετέχουν όλοι, μικροί, μεγάλοι, μέχρι και σκυλιά, μωρά, άνθρωποι με ειδικές ανάγκες, χαρισματικοί όπως βλέπετε μπροστά μας. Ναι. Δεν ξέρω αν με ακούτε, εδώ γίνεται ένας πανικός. Ο κόσμος είναι πάρα πολύς. Θα τρέξουν 3 χιλιόμετρα περιμετρικά της Αθήνας. Σε ακούμε, Κωνσταντίνα. Και με ακούτε? Βεβαίως. Μάλιστα. Λέγε, σε ακούμε, δεν μη σταματάς καθόλου, πάρ' το πάνω σου. Βλέπετε εδώ είμαστε στην εκκίνηση. Η εκκίνηση Δυστυχώς ναι. δεν σας ακούω καλά γιατί έχει πάρα πολύ φασαρία και ζητώ συγγνώμη γι' αυτό. Όπως βλέπετε είμαστε μπροστά στην εκκίνηση. Έχει πάρα πολύ κόσμο, συμμετέχει πάρα πολλοί κόσμος. Είναι όλοι πολύ χαρούμενοι γιατί αυτό που κάνουν αυτές τις μέρες, τις δύσκολες που όλοι το έχουν πραγματικά ανάγκη, οι δικοί μας άνθρωποι, οι συνάνθρωποι μας να βοηθάμε κατά αυτόν τον τρόπο. Κοίτα τι ωραία εικόνα όμως, πραγματικά. Κοκκίνησε. Ναταλία, που βλέπετε το κλίμα, βλέπετε που χορεύει ο κόσμος. Το βλέπουμε και λέμε τι ωραία εικόνα που είναι. Έχει γίνει κατακόκκινο το κέντρο της Αθήνας. Είναι πάρα πολύ ωραία εικόνα. Η εκκίνηση πότε γίνεται, τώρα από στιγμή σε στιγμή? Θα την προλάβουμε άραγε. Ναι, αυτή τη στιγμή που μιλάμε θα γίνει τώρα η εκκίνηση. Γι' αυτό και μαζευτήκαμε όλοι εδώ στα δύο. Βλέπετε είναι όλοι πανέτοιμοι. Σφύρα το, 3 χιλιόμετρα περιμετρικά της Αθήνας θα τρέξουν. Όλοι είναι πολύ χαρούμενοι. Βλέπετε και πολλά μωράκια, μέχρι και σκυλάκια τρέχουνε. Το θέαμα είναι πάρα πολύ όμορφο. Είναι γιορτή γι' αυτό. Θέλω τόσο πολύ να πλησιάσω, αλλά είμαι με καλώδιο και δεν μπορώ να πλησιάσω τα σκυλάκια, τα παιδάκια, δεν μπορώ να τα πλησιάσω πολύ. Μπορείς να μιλήσεις με κάποιον Σάντα ο οποίος θα τρέξει τώρα και να μας πει το δικό του λόγο, τη δικιά του αφορμή? Βεβαίως! Έχω εδώ μία Αγιοβασιλίτσα. Δύο. Δύο Αγιοβασιλίτσες. Δύο Αγιοβασιλίτσες που φοβούνται μάλλον. Μας φοβούνται, Ναταλία μου. Μία Αγιοβασιλίτσα να μας πει 2 λόγια. Χαμός! Τρέλα. Να μας... Γεια σου! Να το... Αυτό είναι το πιο ωραίο Αγιοβασιλάκι, Ναταλία μου. Συγγνώμη. Λίγο το βλέπεις, Ναταλία μου, το Αγιοβασιλάκι. Εντάξει, Δημήτρη, δες. Τρέλα. Τάραγος ντύθηκε, παιδιά. Το βλέπεις, καρδιά μου. Λαμπραντοράκι. Εσύ ποια είσαι, όμως? Σοφία, γιατί ντύθηκε σήμερα, Αγιοβασιλίτσα? Για να βοηθήσεις τους καλούς ανθρώπους. Ναι. Μπράβο. Ντυθήκατε κι εσείς, Και εμείς, ναι. Για καλό σκοπό σήμερα. Βέβαια, εννοείται. Και δεν θα μπορούσατε να το χάσετε. Σωστό κι αυτό. Ναταλία μου, οι εικόνες μιλούν από μόνες τους. Είναι πάρα πολύ ωραίο και αυτό που το κάνει περισσότερο ωραίο είναι ο σκοπός. Δίνουνε το σύνθημα σιγά σιγά. Ναι, αυτό περιμένουμε κι εμείς. Γι' αυτό σε κρατάμε για μέσα στο κρύο, να δούμε λίγο την εκκίνηση. Πάμε. Ακριβώς. Ακριβώς σε 1 λεπτό θα γίνει η εκκίνηση. Ακούτε που θα δώσουν το σύνθημα. Με προσοχή, γιατί είναι και πολύ κόσμος. Γιατί είναι πολλοί κόσμος, εσύ. 3 χιλιόμετρα είναι η διαδρομή. Στα 2 είμαστε και Βουκουρεστίου. Στη γωνία για όσους γνωρίζουν από κέντρο, που όλοι αγαπάμε το κέντρο. Είμαστε εδώ μαζεμένοι. Έχω ντυθεί κι εγώ όπως είδατε. Σε είδαμε. Για να μπω στο κλίμα και μάλιστα θα τρέξω, σας το λέω. Μπράβο, το λέει η καρδιά της. Ρεπόρτερ, όχι αστεία. Για να βοηθήσουμε κι εμείς σαν εκπομπή να βάλουμε το δικό μας λιθαράκι. Μπράβο, Κωνσταντίνα μου. Μπράβο σου.
Χριστούγεννα από τώρα. Είναι καλά. Είμαστε μια ανάσα πριν τα Χριστούγεννα και εγώ νιώθω από τώρα ότι είναι Χριστούγεννα. Το πιο ωραίο Instagram θα είναι Είναι εκεί, τέτοιο να το τραβήξεις κλίμα εδώ. Με όλους αυτούς Άγιο Βασίλη. Μια selfie έτσι, Selfie και... Πάντως, παιδιά, να σας πω κάτι. Με όλο αυτό που γίνεται, είναι και μια ευκαιρία γιατί εκεί γίνονται και γνωριμίσεις, φύγονται και σχέσεις, better. φιλίες, τέτοια. Ενώ τώρα όλος ο κόσμος, ναι, επειδή έχουμε αποξενωθεί λιγάκι Θα ήθελες να όλοι. πας εκεί λίγο τώρα. Και επίσης βλέπετε Επειδή και έχω τον αριθμό. αποξενωθεί, το Είναι λέω. πάνω από 1000 Άγιοι Βασιλίδες και Άγιο Βασιλίτσες. Είναι πάρα πολύ ο κόσμος. Να κάτσεις από ό,τι Και είχαμε και τον Original το πρωί εδώ. Σήμερα νομίζω είμαστε full Χριστουγεννιάτικοι. Σου δίνουν και το όνομά σου πίσω. Πέρσι είχα κρατήσει τη στολή εγώ και ντύθηκα και Άγιος Βασίλης στο Α, και σπίτι. έτρεξες. Και βλέπουμε και πάρα περπάτησα πολύ λίγο. νεολαία, αν δεν κάνω λάθος. Δηλαδή, εντάξει, είναι και άνθρωποι μεσήλικες όπως εγώ, αλλά έχει και πολύ. Έχει πολύ μεσήλικα στα μάτια. Ναι, πολύ. Έχει και μεσήλικα πολύ είναι νεολαία καινούριος όμως, νέος. βλέπω. Λοιπόν, τι να κάνουμε, Κωνσταντίνα, να περιμένουμε την εκκίνηση ή να πάμε το βλέπω παρακάτω? να ξεκινάει. Δεν το Πάντως βλέπω οι να ξεκινάει. γυναίκες, το λέει η καρδιά τους, βλέπεις, είναι περισσότερες γυναίκες, τουλάχιστον στο πλάνο αυτό Σε ένα φαίνεται. λεπτό μου λένε τώρα ότι γίνεται η εκκίνηση. Πριν Ένα από λεπτό για τη λεπτό. τηλεόραση είναι Γίνεται ατέλειωτος κίνηση. χρόνος. Είναι πάρα πολύ. Οπότε, Είναι πολύ, το ξέρω, Ναταλία. Να το, είμαστε έτοιμοι, Ναταλία μου. έλα, Έλα. έλα. 3. Τώρα ξεκινάμε. Πού είναι, δεν τη βλέπω, πού έχει χαθεί. Με το 10. Ακούτε, Ναταλία μου. Ακούμε, Κωνσταντίνα μου. Χρόνια πολλά. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Είναι σημαντικό γιατί ο πρώτος κερδίζει Πόση κάτι. ώρα θα είναι κλειστό το κέντρο να ρωτήσουμε. Βλέπετε όλο τον κόσμο. Τους βλέπετε, Ναταλία μου. Όλοι είναι χαρούμενοι, τρέχουν. Μέχρι και καροτσάκια με μωρά. Τα πάντα. Το κλίμα είναι άκρος εορταστικό. Όλοι με χαμόγελα. Και χαιρετούν. Πάρα πολύ ωραίες εικόνες, πάρα πολύ ωραίο η σύνδεση. Κωνσταντίνα, έκανες τρομερή δουλειά και αυτή τη φορά. Καλό τερματισμό να σου ευχηθούμε, αγάπη μου. Σε ευχαριστούμε Ναταλία μου, πάρα συγγνώμη που πολύ. δεν σας άκουγα και πολύ. Δεν πειράζει. Δεν καταλαβαίνετε, όμως σας αγαπώ πολύ. Χρόνια πολλά από τώρα. Χρόνια πολλά και καλή διαδρομή, καλό τερματισμό. Σε ευχαριστούμε πολύ. Φιλιά πολλά. Φιλιά Φιλάκια. πολλά.